να σας καλωσορίσω, να ευχαριστήσω ιδιαίτερα το Ίδρυμα για την φιλοξενία σήμερα. Εγώ θα μιλήσω τρίτος. Ο συγγραφέας πάντα μιλάει τελευταίος. Οπότε θα δώσω, καταρχάς θα ευχαριστήσω πολύ τον φίλο και πρώην συνάδελφο Φίλιππο Κωνσταντινίδη που είναι εδώ σήμερα για να μιλήσει για το βιβλίο. Και να ευχαριστήσω επίσης ιδιαίτερα και τον Μιχάλη Σαμαρά, ένα νεαρό φοιτητή, ο οποίος επίσης θα μιλήσει για το βιβλίο. Είπαμε να κάνουμε κάτι διαφορετικό από τους συνηθισμένους δημοσιογράφους και πολιτικούς και να έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος θα δώσει μια διαφορετική ματιά. Όμως, όπως είπα, ο συγγραφέας μιλάει τελευταίος, άρα δίνω κατευθείαν τον λόγο στο Φίλιππο. Καλησπέρα σας. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω το Ίδρυμα Θρακικής Τέχνης και Παράδοσης για τον πολύ ωραίο αυτό χώρο που έθεσε στη διάθεσή μας προκειμένου να κάνουμε τη σημερινή συζήτηση. Να σας ευχαριστήσω όλους εσάς που ανταποκριθήκατε και βεβαίως με τη σειρά μου να ευχαριστήσω τον Γιώργο Παπακοσταντίνο που μου δίνει δεύτερη ευκαιρία να συμμετάσχω στην παρουσίαση του βιβλίου εδώ στην Ξάνθη. Αυτή η δεύτερη ευκαιρία μου επιτρέπει να μιλήσω για ένα κείμενο με έναν διαφορετικό τρόπο, γιατί κάθε ανάγνωση καινούργια πάνω στο ίδιο κείμενο σου επιτρέπει να δεις κάποια άλλα στοιχεία και να τα αναδείξεις με έναν διαφορετικό τρόπο. Πριν ξεκινήσω να μιλήσω για αυτό το βιβλίο, οφείλω να κάνω ορισμένες επισημάνσεις. Τα όσα γράφει ο Παπακοσταντίνος στο βιβλίο, οι μαρτυρίες δηλαδή, δεν αφορούν γεγονότα τα οποία είναι ξένα προς εμένα και φαντάζομαι, έχοντας εδώ τον Μιχάλη του Δημοσίδη και τον Σοφρόνη του Ξηρίδη, πιθανότατα και οι ίδιοι να είναι κοινωνοί, γνώστες πολλών από αυτά που περιλαμβάνονται μέσα από το βιβλίο. Πρόκειται για γεγονότα τα οποία τα έζησα με τον ίδιο βαθμό έντασης και σε ορισμένες περιπτώσεις με πολύ μεγαλύτερο, διότι οι συχνές μετακινήσεις του Παπακοσταντίνου ως Υπουργού Οικονομικών και η απουσία του στο εξωτερικό καθιστούσαν αναγκαία την αναπλήρωσή του, ιδιαίτερα στο Κοινοβούλιο, όπου οι συγκρούσεις ήταν έντονες και βεβαίως τότε του είχα προσδώσει, ας του επιτρέψει να το πω και δημόσια, το χαρακτηρισμό Χωσέ, λέγοντας ότι η μάνα του Χωσέ δεν έγραψε ποτέ. Τελευταία στιγμή έπαιρνε ένα τηλέφωνο και μου προέκυψε κάτι. Μπορεί σε παρακαλώ να με αναπληρώσει. Λέω ευχαρίστω να σα αναπληρώσω στη Βουλή. Ήμουν ο μόνος υφυπουργός που υπήρχε στο Υπουργείο. Αλλά ξέρεις, δεν είμαι προετοιμασμένος. Μου λέει μην ανησυχείς, το θέμα το ξέρεις. Πήγαινε στη Βουλή, δεν προλαβαίνω, πρέπει να φύγω ή πρέπει να κάνω κάτι. Με αυτή την έννοια, η σημερινή μου τοποθέτηση για το βιβλίο του Παπακοσταντίνου υπόκειται σε έλεγχο αντικειμενικότητας. Θα έλεγε κανείς ότι έχει έναν χαρακτήρα περισσότερο συναισθηματικό και λιγότερο αντικειμενικό. Πολλές φορές αναρωτήθηκα, καθώς διάβαζα για δεύτερη φορά τις 400 τόσες σελίδες, αν μέσα σε αυτές καταφέρνει να μεταφέρει στον αναγνώστη την αγωνία του και τις πρωτόγονες για πολιτικό δυσκολίες με τις οποίες βρέθηκε αντιμέτωπος. Τα ξενύχτια και τις ανοιχτές συζητήσεις. Τους προβληματισμούς του για το αν υπήρχαν άλλες επιλογές που έπρεπε να διερευνηθούν. Ένα θέμα που ταλανίζει όλους τους Έλληνες τα τελευταία 6-7 χρόνια. Τις συναντήσεις που έκανε με εκπροσώπους μεγάλου κράτους, με πολιτικούς άλλων χωρών που αντιμετώπισαν κρίση, με οικονομολόγους διεθνούς εμβέλειας και όλα αυτά φυσικά με έναν τρόπο μυστικό, διότι δεν έπρεπε με κανέναν τρόπο να γίνει γνωστό ότι η Ελλάδα κινδύνευε να αποκοπεί από τις αγορές πριν καταφέρει να εξασφαλίσει τη δημιουργία ενός μηχανισμού με τον οποίο θα εξασφαλίσουμε η χρηματοδότηση των αναγκών της χώρας. Την προσπάθεια που έκανε και αυτός αλλά και ο τότε πρωθυπουργός του Γιώργος Παπανδρέου να κερδίσει συμμαχίες στο εσωτερικό ενός κόμματος που είχε κρίση συνειδήσεως, που φοβόταν μην χάσει την ψυχή του, αλλά αδυνατούσε να καταθέσει εναλλακτική πρόταση, καθώς καλούνταν να εφαρμόσει την πιο αυστηρή δημοσιονομική προσαρμογή που έγινε μεταξύ των χωρών του ΟΣΑ. Πολλές φορές, όταν καθόμασταν στην αίθουσα του Υπουργείου Οικονομικών, είναι ένας χώρος γεμάτος από φωτογραφίες όλων όσων είχαν διατελέσει Υπουργοί των Οικονομικών από το 1974 μέχρι και το 2009, ίσως και ο ίδιος να αναρωτήθηκε αν δεν ήταν ο ίδιος στη θέση του Υπουργού Οικονομικών και ήταν κάποιος από αυτούς που ήταν στις φωτογραφίες, πώς
θα συμπεριφέρονταν, με ποιον τρόπο θα προσπαθούσε να χειριστεί αυτή την κρίση. Ήμουνα παρόν σε πολλά από αυτά τα οποία περιγράφει και θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι κάθε φορά, σε κάθε δυσκολία, ανταποκρίνονταν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Και το λέω αυτό γιατί ακόμη και σήμερα υπάρχουν πάρα πολλοί οι οποίοι ισχυρίζονται ψευδώς ότι ευθύνεται για την πορεία της χώρας προς τα μνημόνια. Ότι ευθύνεται για το περιεχόμενο των μνημονίων. Ότι αν ήταν κάποιος άλλος στη θέση του, θα είχε ακολουθήσει άλλη πορεία η χώρα ή θα είχε αποφύγει τα μνημόνια. Όλα αυτά τα οποία μόλις τώρα σας είπα είναι η αφήγηση που χτίσανε οι αντίπαλοι του, οι αντίπαλοι μας, όλα αυτά τα χρόνια και όπως φάνηκε εκ των υστέρων, όλοι αυτοί τελικά το μόνο το οποίο καταφέρουν να κάνουν είναι πολιτική καριέρα στις πλάτες των Ελλήνων, οι οποίοι συνειδητοποιούν μετά από 9 χρόνια ύφεσης ότι η Ελλάδα είναι η μόνη χώρα που παραμείνει σε καθεστώς μνημονίου, όταν οι άλλες χώρες που μπήκαν σε μνημόνια, η Ιρλανδία, η Πορτογαλία και η Κύπρος είναι εκτός, ενώ η Ελλάδα είναι και σε ύφεση και με μνημόνια. Όταν λοιπόν ακούγονται αυτά από τους προκατόχους του, οι οποίοι ευθύνονται για την πορεία της χώρας προς την κρίση, ας αναρωτηθούν οι προκάτοχοί του πόσα δισεκατομμύρια ευρώ προσέθεσε ο καθένας από αυτούς που φωτογραφίζεται μέσα στην αίθουσα του Υπουργείου Οικονομικών και τι ελλείμματα παραλάμβανε ο καθένας από αυτούς και τι ελλείμματα παρέδιδε. Και μάλιστα όχι σε ημέρες δύσκολες, όχι σε ημέρες, αν θέλετε, δύσκολες όπως εμείς, αλλά σε ημέρες ευημερίας. Δηλαδή παρέδιδαν μεγάλα ελλείμματα σε μια εποχή που η χώρα έχει υψηλούς διαθετικούς ρυθμούς ανάπτυξης. Ας αναρωτηθούν για τις δύσκολες αποφάσεις που απέφυγαν να πάρουν όταν έπρεπε, με αποτέλεσμα τα προβλήματα της χώρας να μετακυλίονται στους επόμενους, μέχρι που στο τέλος ξέσπασε η διεθνής καταιγίδα και η χώρα βρέθηκε απροετοίμαστη αλλά και υπερχρεωμένη. Δυστυχώς, όταν ξέσπασε η κρίση, πολιτικά, ως Πασόκ τότε και ως κυβέρνηση του Πασόκ, δεν μιλήσαμε για τις παραλήψεις ή τα εγκληματικά λάθη του παρελθόντος, γιατί από την πρώτη στιγμή δώσαμε προτεραιότητα στην αντιμετώπιση του προβλήματος και όχι στην αναζήτηση πολιτικών ή ποινικών ευθυνών. Αυτό ίσως να ήταν και το λάθος μας. Προτάξαμε τη χώρα και τους πολίτες και όχι την πολιτική κυριαρχία και τη διάσωση του πολιτικού μας χώρου. Έτσι δόθηκε η ευκαιρία σε κάποιους να ανασκουμποθούν σήμερα και να μας κουνάνε το δάκτυλο για το πόσο διαφορετικά θα τα χειριζόντουσαν οι ίδιοι. Ότι θα αποφεύγαμε τα μνημόνια ή ότι με μερικές μικρές περικοπές θα περισσώζαμε ό,τι κτίστηκε για πολλά χρόνια σε σαφρά θεμέλια. Και αναρωτιέμαι, αν ήταν τόσο απλό, αυτοί που σήμερα κάνουν επισημάνσεις για το τι έπρεπε να γίνει, γιατί αυτές τις επισημάνσεις δεν τις κάνουν στον κατάλληλο χρόνο, το 2006, το 2007, το 2008, ή όσοι κυβέρνησαν πιο πριν, γιατί δεν προχώρησαν στην αντιμετώπιση των προβλημάτων της χώρας για να μην φτάσει η χώρα στην κατάρρευση. Η κοινωνία που υποφέρει για περισσότερο από 9 χρόνια από την ύφεση, πολλές φορές έθεσε το ερώτημα, μα καλά, φτάσαμε σε αυτή την κρίση εξαιτίας της υπερχρέωσης της χώρας. Φτάσαμε να έχουμε ένα χρέος της τάξης των 300 δισεκατομμυρίων. Εξαιτίας των πλαστών στατιστικών στοιχείων που έστειλε η Νέα Δημοκρατία στην Ευρώπη. Και η έκφραση πλαστά στατιστικά στοιχεία δεν είναι μια προσωπική επινόηση. Υπάρχει μέσα σε κείμενο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, υπάρχει μέσα σε κείμενο έκθεση του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου για τον ρόλο της Τρόικας. Έστειλε λοιπόν η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας πλαστά στοιχεία. Οδήγησε τη χώρα σε υπερχρέωση, έφτασε το χρέος σε 200 δισεκατομμύρια και αναρωτιέται ο πολίτης ακόμη και σήμερα. Δεν θα λογοδοτήσει κανείς για όλα αυτά. Κανείς από όσους έφτασαν την χώρα σε αυτό το σημείο. Το ότι τελικά η χώρα δεν χρεοκόπησε το 2010 οφείλεται σε μεγάλο βαθμό στην αξιοπιστία του Γιώργου Παπακοσταντίνου μεταξύ των ομολόγων. Μία αξιοπιστία που την κέρδισε σιγά σιγά καθώς κατάφερε να αποδείξει στους συναδέλφους του στο Eurogroup ότι πίστευε βαθιά στην ανάγκη να αλλάξουμε σε αυτήν εδώ τη χώρα για να μην βουλιάξουμε. Γιατί ήταν ένας από τους λίγους υπουργούς της περίοδου των μνημονίων που αποδέχτηκε την ιδιοκτησία του προγράμματος και προσπαθούσε σε κάθε αξιολόγηση να πετύχει βελτιώσεις. Όσο μικρότερη ήταν η αξιοπιστία μας, τόσο δυσκολότερα ήταν τα κείμενα τα οποία υπογράφαμε. Καθώς όμως αποδεικνύαμε ότι πραγματικά είχαμε διάθεση να αλλάξουμε
όλα τα κακά τα οποία αντιμετώπιζε η χώρα, κερδίσαμε σε όρους αξιοπιστίας και μπορούσαμε να πετύχουμε βελτιώσεις στα κείμενα τα οποία συμφωνούσαμε με τους θεσμικούς δανειστές. Η Ελλάδα, με τις πρωτοβουλίες της κυβέρνησης Παπανδρέου και Γιώργου Παπακοσταντίνου, τελικά δεν έγινε το ατύχημα που περιμένει να συμβεί, όπως είχε γραφτεί στους Financial Times το 2008. Βεβαίως, η δημόσια αφήγηση που έχει κυριαρχήσει σήμερα δεν συμμερίζεται με τη δική μου άποψη, αυτή που σας καταθέτω σήμερα εδώ σε αυτή την αίθουσα. Η δημόσια αφήγηση θέλει ο Παπακοσταντίνου να είναι ο κακός της ιστορίας, ο ένοχος για τα όσα υπέφεραν οι Έλληνες τα τελευταία χρόνια. Γιατί έτσι βόλευε τους εμπριστές και όσους τους προστάτευαν. Αντί λοιπόν να διώκονται οι εμπριστές της χώρας, διώκονται ή αντιμετώπισαν προβλήματα πολιτικά οι πυροσβέστες της χώρας. Και αυτός είναι ο στόχος ακόμη και της σημερινής κυβέρνησης. Τα προβλήματα να μην τα περάσει στους εμπριστές, οι διώξεις να μην αφορούν τους εμπριστές, αλλά να αφορούν τους πυροσβέστες. Το βιβλίο αυτό, όπως τονίζει ο ίδιος στον πρόλογο, δεν είναι μια σύνδεση διηγήσεων άλλων, αλλά είναι η προσωπική του μαρτυρία για τα όσα συνέβησαν στην πιο κρίσιμη κατά γενική ομολογία περίοδο της μεταπολίτευσης, μια περίοδο στην οποία δεν υπάρχει ούτε ένας Έλληνας ή μια Ελληνίδα που να μην έχει επηρεαστεί με τον έναν ή με τον άλλον τρόπο. Είναι η δική του αλήθεια για την κρίση. Επομένως, είναι η αποτύπωση των γεγονότων όπως τα έζησε ο ίδιος, τα προσέλαβε και τα αξιολόγησε. Είναι μια ματιά υποκειμενική. Όμως, αυτό δεν σημαίνει ότι τα όσα λέει δεν υπόκειται σε αξιολόγηση. Με την έννοια ότι αυτά όλα τα οποία περιγράφουν μέσα στο βιβλίο μπορούν να ελεγχθούν και να αντικρουστούν από αυτούς που μπορεί να έχουν διαφορετική άποψη. Με αυτή την έννοια, το βιβλίο αυτό είναι μια μοναδική μαρτυρία, τουλάχιστον από την πλευρά της Ελλάδος, αφού μέχρι αυτή τη στιγμή που μιλάμε, δεν υπάρχει άλλη γραπτή μαρτυρία από όσους συμμετείχαν με θεσμικό ρόλο στα γεγονότα εκείνης της εποχής. Οι θέσεις του διακρίνονται για τον μορφολογισμό τους, ανεξάρτητα αν οι εκτιμήσεις που ο ίδιος καταθέτει μπορεί κατά τη δική μας την άποψη των αναγνωστών να είναι σωστές ή λάθος. Το βιβλίο αυτό είναι μια απόπειρα, όπως λέει ο ίδιος, να χτιστεί μια ενιαία αφήγηση για την κρίση. Η χώρα δεν θα καταφέρει να ξεφύγει από αυτή την κρίση εάν δεν συμφωνήσουμε στα αίτια που οδήγησαν στην κατάρρευση της χώρας το 2009. Σε μια χώρα που 6 χρόνια μετά την υπογραφή του πρώτου μνημονίου και 8 χρόνια μετά την έναρξη της ύφεσης δεν έχουμε ακόμη καταλήξει μια κοινά παραδεκτή αφήγηση για το πώς φτάσαμε την κρίση, δεν είναι τυχαίο ότι η Ελλάδα είναι η μόνη χώρα που παραμένει σε μνημόνιο. Και γιατί συνέβη αυτό, γιατί δεν καταφέραμε να χτίσουμε μια ενιαία αφήγηση, γιατί όλα αυτά τα χρόνια κυριάρχησαν οι μύθοι και οι συνωμοσίες. Θα προσπαθήσω να κάνω μια αναφορά, τους γνωρίζετε, γιατί είμαι σίγουρος ότι τους έχετε ακούσει, σε μερικούς από αυτούς τους μύθους που κυριάρχησαν αυτά τα χρόνια. Ο πρώτος μύθος, ότι σκόπιμα η κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ, του Γιώργου Παπανδρέου, έβαλε τη χώρα στο μνημόνιο για να πάρει λέει, σκληρά μέτρα και με αυτόν τον τρόπο να ενισχυθεί την κερδοφορία των ιδιωτικών κεφαλαίων. Κάποιοι άλλοι έλεγαν ότι σκόπιμα μπήκε η Ελλάδα στο δούλο του για να μπορέσει να βάλει η Αμερική πόδι στην Ευρώπη μέσω της Ελλάδος. Για κάποιους άλλους, όλα αυτά έγιναν για να σκερδοσκοπήσουν κάποιοι οι οποίοι είχαν πρόσβαση στις πληροφορίες μέσα από τις τοποθετήσεις της αγορές ομολόγων. Και βεβαίως, για να μπορέσει να τα κάνει όλα αυτά η κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ, σύμφωνα με αυτούς τους μυθοπλάστες, η κυβέρνηση του Υπουργείου Οικονομικών προχώρησε τεχνητά στην διόγκωση του ελλείμματος του 2009 για να χάσει η χώρα την πρόσβαση στις αγορές και να καταφύγει στα μνημόνια. Ή, λένε κάποιοι άλλοι, τη στιγμή που υπήρχαν Άραβες, Κινέζοι, Ρώσοι που έσπευταν να δώσουν στη χώρα χρήματα, εμείς δεν πήγαμε να τα πάρουμε, ενώ δεν υπάρχουν και εκείνοι οι οποίοι λένε ότι ενώ ο Σόρας προσέφερε 600 δισεκατομμύρια στο Υπουργείο Οικονομικών για να λύσει η χώρα τα προβλήματά της, το Υπουργείο Οικονομικών αρνήθηκε να τα παραλάβει. Κανένας από όλους αυτούς που αποδέχονται αυτές τις θεωρίες συνωμοσίας δεν σκέφτηκε ότι υπάρχει και μια πιο απλή εξήγηση που έχει να κάνει με ορισμένα δεδομένα τα οποία η Ελλάδα τα ξαναέζησε το 83, το 85, το 90 και το 93. Δηλαδή τι? Ότι η Ελλάδα για άλλη μία φορά βρέθηκε αντιμέτωπη με μακροοικονομικές ανισορροπίες,
οι οποίες είχαν ξεφύγει πέρα από κάθε όριο, δεν μπορούσε πλέον να τις αντιμετωπίσει εύκολα, ειδικά ως μέλος της Ευρωζώνης, δηλαδή επειδή δεν είχαμε το δικό μας το εθνικό νόμισμα να το υποτιμήσουμε όπως είχαμε κάνει το 83, όπως είχαμε κάνει το 85, όπως είχαμε κάνει κατά την περίοδο μεταξύ 90 και 93, τα εργαλεία πολιτικής που είχε στη διάθεσή της η κυβέρνηση ήταν περιορισμένα και αυτό δυσκόλευε πάρα πολύ την προσαρμογή. Και δεν πέρασε αυτή η επιχειρηματολογία ακόμη και όταν έφυγε από Κωνσταντίνο το Υπουργείο Οικονομικών και τον διαδέχτηκε ο Ευάγγελος Βενιζέλος ή όταν ήρθε μετά η κυβέρνηση του Λουκά Παπαδήμου, αλλά η μύθη αυτή και η συνωμοσιολογία δεν κατέρευσε ούτε όταν κέρδισε τις εκλογές ο Αντώνης Σαμαράς, ο πρώτος αντιμνημονιακός πολιτικός, ο οποίος υπόσχονταν ότι θα μηδενίσει τα ελλείμματα σε 18 μήνες, αυτός ο οποίος μέσα από τα ζάτρια είχε τη δυνατότητα να βρει τρόπους αντιμετώπισης της κρίσης που θα κάνουν τους Έλληνες να μην υποφέρουν, ενώ αντίθετα εμείς δεν αναζητούσαμε τέτοιες κρίσεις και τέτοιες ευκαιρίες. Ήταν ο πρώτος που είχε πει ότι δεν θα συνενέσω στο λάθος για να κερδίσει τις εκλογές τον Ιούνιο του 2012 και να υιοθετήσει ακριβώς τις ίδιες πολιτικές και μάλιστα να θέσει σε εφαρμογή ένα πρόγραμμα εμπροστοβαρούς δημοσιονομικής πολιτικής τόσο για το 2012 όσο και για το 2013. Και δεν ξεπεράστηκαν αυτοί οι μύθοι και οι συνωμοσίες ούτε και αμέσως μετά την άνοδο του Αλέξη Τσίπρα στην θέση του Πρωθυπουργού. Το αντίθετο, η κυριαρχία των μύθων και των συνωμοσιών, η υποχώρηση της κοινής λογικής, η άγνοια ή η συστηματική απόρριψη επιχειρημάτων που στηρίζονταν σε πραγματικά και μη αμφισβητήσιμα αριθμητικά ή στατιστικά δεδομένα είναι που οδήγησε στην άνοδο της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ στην εξουσία και αυτό επιθυμεί η παρούσα κυβέρνηση. Να μην γίνει ποτέ συζήτηση η οποία θα τεκμηριώνεται με πραγματικά, με στατιστικά, με αριθμητικά δεδομένα, αλλά να γίνεται μια συζήτηση σε όρους μύθων και συνωμοσιών. Από τον Ιανουάριο μέχρι και τον Σεπτέμβριο του 2015 ήρθαν τα πάνω κάτω. Έκλεισαν οι τράπεζες, κάτι το οποίο δεν συνέβη ποτέ την περίοδο που Υπουργός Οικονομικών ήταν ο Γιώργος Παπακοσταντίνου και μετά ο Ευάγγελος Βενιζέλος ή αργότερα εγώ. Μπήκαν τα capital controls, τα οποία εμείς ποτέ δεν διανοηθήκαμε να τα επιβάλλουμε. Χάθηκαν περιουσιακά στοιχεία του δημοσίου της τάξης των 25 δισεκατομμυρίων. Τόσο άξιζαν οι μετοχές του Ταμείου Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας που είχε στις ελληνικές τράπεζες μέσα σε μία νύχτα. Εξαφανίστηκε αξία 25 δισεκατομμυρίων σε μετοχές και αυξήθηκε ισόβρος από χρέος. Η δυναμική του χρέους χειροτέρεψε πάρα πολύ. Άρχισαν ξανά να διαρρέουν καταθέσεις. Η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα κατέστησε μη επιλέξιμα τα ελληνικά ομόλογα, δημιουργώντας ιδιαίτερες δυσκολίες στην λειτουργία του τραπεζικού συστήματος. Αλλά κανείς, ακόμη και σήμερα, δεν θέλει να αναγνωρίσει ότι το 2010 που είχαμε έλλειμμα 36 δισεκατομμύρια, δεν είχαμε καμία άλλη επιλογή πέρα από αυτά τα οποία επιλέξαμε να κάνουμε εκείνη την εποχή. Και εν πάση περιπτώσει ότι η Ευρώπη δεν θα άλλαζε τις πολιτικές τις οποίες είχε συμφωνήσει στην Ελλάδα μόνο και μόνο επειδή κέρδισε τις εκλογές ο ΣΥΡΙΖΑ με τους ΑΝΕΛ. Και βεβαίως κανείς δεν θέλει να παραδεχτεί ότι για να μείνει η νέα κυβέρνηση στην εξουσία θα έπρεπε όχι να ενισχύσει τα μνημόνια όπως δεσμευόταν πριν από τις εκλογές ή ότι θα τα καταργήσει με άρθρο μονό, αλλά κατέληξε τελικά να ψηφίζει το τρίτο μνημόνιο με άρθρα πολλά, μόνο και μόνο για να μπορέσει να πάρει τα 86 δισεκατομμύρια που θα τις επιτρέψουν να καλύψει τις χρηματοδοτικές ανάγκες της χώρας μέχρι το 2018. Τελικά, μάθαμε εκ των υστέρων ότι αυτοί που μας κατηγορούσαν ως μερκελιστές για εθνική προδοσία, ότι ήμασταν τα παιδιά του Τσολάκογλου, ότι είχαν αυταπάτες. Και επομένως, εφόσον είχαν αυτές τις αυταπάτες, είχαν μια δικαιολογία για όλα αυτά τα οποία λέγανε, αλλά τώρα που ο λαός τους έφερε και τους ανέθεσε ευθύνες, συνειδητοποίησαν ότι δεν είναι τόσο εύκολο να σχηματίσεις το μέτωπο του Νότου για να τα βάλεις με τις χώρες του Βορρά, ότι είσαι υποχρεωμένος να κάνεις κάποιες επιλογές τις οποίες αυτοί δεν είχαν υπόψη τους όταν από την αντιπολίτευση υπόσχονταν όλα όσα υποσχέθηκαν στους Έλληνες. Διαβάζοντας λοιπόν το βιβλίο, αναρωτιέται κανείς
μαζί με τον συγγραφέα γιατί η ελληνική κοινωνία αντέδρασε τόσο βία και τόσο ακριτικά, με αποτέλεσμα στο ξεκίνημα αυτής της κρίσης να έχουμε και τον θάνατο των εργαζομένων που υπερπολήθηκαν από την ελληνική βόμβα. Γιατί η οικονομία μας έχασε το 1/4 και 8 χρόνια μετά εξακολουθούμε να είμαστε σε ύφεση? Γιατί είμαστε η μόνη χώρα που παραμένει σε μνημόνιο? Λένε κάποιοι, αργήσατε να πάρετε μέτρα. Είναι σωστό αυτό που λένε? Πρώτον, δεν αργήσαμε να πάρουμε μέτρα. Πήραμε μέτρα σχεδόν από την επομένη των εκλογών και σήμερα συμπληρώνονται 7 χρόνια από την ημέρα που ο Γιώργος Παπακοσταντίνου ορκίστηκε ως Υπουργός Οικονομικών και εγώ ως Υπουργός Οικονομικών, και ένα από τα πρώτα μελήματα που όλοι συνειδητοποιήσαμε το μέγεθος και την έκταση του δημοσιονομικού εκτροχιασμού ήταν πώς θα επαναφέρουμε την χώρα σε δημοσιονομική ισορροπία. Αλλά σε αυτούς που επιμένουν σε αυτό το επιχείρημα, ότι στο μνημόνιο μπήκαμε γιατί δεν πήραμε μέτρα, θέλω να υπενθυμίσω ότι 2 άλλες χώρες που μπήκαν σε μνημόνια, αναφέρομαι στην Ιρλανδία και στην Πορτογαλία, είχαν πάρει πολύ περισσότερα μέτρα για πολλά χρόνια και τελικά δεν απέφυγαν τα μνημόνια. 3 παράγοντες που επισημαίνονται σε διαφορετικά σημεία του βιβλίου καθόρισαν το μέγεθος και την ένταση της ελληνικής κρίσης. Ο πρώτος κωδικοποιείται από τον συγγραφέα με την έκφραση πολιτικοί υπολογισμοί. Πολιτικοί υπολογισμοί τόσο στο εσωτερικό της χώρας, όσο και στο εξωτερικό της χώρας. Και τι εννοώ? Είναι πολιτικοί υπολογισμοί που οδήγησαν το φερόμενο ως αστικό κόμμα της χώρας στη Νέα Δημοκρατία να υψώσει πρώτο την αντιμνημονιακή σημαία αντί να επιλέξει τη συνένεση. Οι σχεδιαστές της αντιμνημονιακής στρατηγικής της Νέας Δημοκρατίας κατέληξαν τότε στο συμπέρασμα ότι μέσα από το λάβαρο του αντιμνημονίου θα καταφέρουν να συλλέξουν εκείνους τους ψηφοφόρους που φάνηκε ότι άρχισαν να διαρρώνουν από το ΠΑΣΟΚ ως αποτέλεσμα των δύσκολων αποφάσεων που έπρεπε να πάρει η κυβέρνηση. Βεβαίως, προφανώς δεν πέρασε ποτέ από το μυαλό τους ότι η στάση τους εκείνη τη στιγμή νομιμοποιούσε στη συνείδηση των πολιτών την ακραία στάση είτε του ΣΥΡΙΖΑ είτε της ακραίας λαϊκής δεξιάς ή ακροδεξιάς. Ούτε καν πέρασε από το μυαλό τους ότι όταν θα υποχρεωνόταν να κάνουν την αναγκαία στροφή, πράγμα και το οποίο έγινε, τότε στη στροφή αυτή θα χάνουν πάρα πολλούς ψηφοφόρους είτε προς τη Χρυσή Αυγή, είτε προς τους ανεξάρτητους Έλληνες, είτε προς το ΣΥΡΙΖΑ. Έτσι, παρά την προσπάθεια που κατέβαλε η κυβέρνηση τότε του ΠΑΣΟΚ, αλλά και ο ίδιος ο πρωθυπουργός της χώρας, ο Γιώργος Παπανδρέου, η Νέα Δημοκρατία απέρριψε όλες τις προτάσεις για συνένεση και ο ίδιος τους έδωσε και την ευκαιρία λέγοντας ότι αν η παρουσία μου συνιστά πρόβλημα, είμαι διατεθειμένος να συζητήσω και το ενδεχόμενο μια συνεργασία με κάποιο άλλο πρόσωπο. Το μέγεθος του προβλήματος είναι τόσο μεγάλο που δεν μπορούμε, παρά το 44% που είχαμε πάρει, έλεγε τότε, δεν μπορούμε να το λύσουμε μόνοι μας, χρειάζονται ευρύτερες πολιτικές συνενέσεις. Η Νέα Δημοκρατία, αυτοί που χάραξαν τη στρατηγική της αντιμνημονιακής πολιτικής, ποτέ δεν κατάλαβαν ότι η συνεργασία θα ωφελούσε την χώρα, τους πολίτες, αλλά και την πολιτική σταθερότητα. Ο στόχος τους ήταν να πέσει η κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ. Τελικά το κατάφεραν. 2 χρόνια αργότερα έπεσε ο Γιώργος Παπανδρέου, ήρθε η κυβέρνηση του Λουκά Παπαδήμου, αλλά ποιο ήταν το όφελος για τη Νέα Δημοκρατία που κινήθηκε με αυτή τη λογική? Στις εκλογές του Μαΐου του 2012, η Νέα Δημοκρατία πήρε 18,5%. Ήταν το χειρότερο ποσοστό που πήρε ποτέ. Και αργότερα, έναν μήνα, μέσα από τον εκβιασμό του Σαμαρά, κατάφερε το 18,5% να το κάνει 29,5% και βέβαια με τη στήριξη του ΠΑΣΟΚ και της ΔΙΜΑΡ να συγκροτήσει μια κυβέρνηση, καθώς η χώρα πλέον φαινόταν ότι ήταν στα πρόθυρα της εξόδου από την Ευρωζώνη και ήδη ετοιμαζόταν σχέδια, όπως αποκαλύφθηκε εκ των υστέρων, από τις χώρες του σκληρού πυρήνα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Ευρωζώνης για μια πιθανή έξοδο της χώρας από την Ευρωζώνη. Πολιτικοί υπολογισμοί όμως γινόντουσαν και από πολλούς στο εσωτερικό του ΠΑΣΟΚ. Είτε για την αναγκαιότητα των μέτρων ή όχι, είτε για την ανοιχτή στήριξη, την αποστασιοποίηση, γιατί είναι δύσκολο να βγαίνεις και να στηρίζεις τον Υπουργό Οικονομικών που εισηγείται δύσκολες αποφάσεις, περικοπές μισθών και συντάξεων, ενδεχομένως κλείσιμο οργανισμών. Δυστυχώς, λίγοι από τους συνάδελφους, και δεν το λέω αν θέλετε ας πούμε με κακία, είχαν τη δυνατότητα να συνειδητοποιήσουν το μέγεθος της δημοσιονομικής προσαρμογής που χρειαζόταν και των αλλαγών που χρειαζόταν στον τρόπο λειτουργίας της οικονομίας
και βεβαίως των αλλαγών που χρειαζόταν το πολιτικό σύστημα. Πολιτικοί υπολογισμοί όμως επικράτησαν και στο εξωτερικό. Σύγκρουση ανάμεσα στην καγκελάριο Μέρκελ και τον Υπουργό Οικονομικών του Σόιμπλε για το αν έπρεπε να δοθεί πρόγραμμα στην Ελλάδα ή όχι, για το αν έπρεπε να είναι παρόν το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο στο πρόγραμμα αυτό ή όχι, ή ακόμη και για το πώς έπρεπε να αντιμετωπιστεί το χρέος, αν δηλαδή έπρεπε να γίνει κούρεμα και πότε έπρεπε να γίνει κούρεμα. Η Γερμανία, μετά την χρηματοοικονομική κρίση του 2008, αποδείχθηκε ότι ήταν η ηγεμονική δύναμη της Ευρώπης. Αλλά δυστυχώς οι τρόποι με τους οποίους λειτουργούσε και εξασκούσε τα καθήκοντά της ως ηγεμονική δύναμη έδιναν προτεραιότητα και έμφαση στις εσωτερικές εξελίξεις και δευτερευόντως στο πώς η καθυστέρηση ή όχι των αποφάσεων της Γερμανίας και της Ευρώπης θα επηρέαζε την έκταση της κρίσης και την πιθανή μετάδοση της και σε άλλες χώρες της Ευρώπης, πράγμα και το οποίο έγινε. Είμαι από τους ανθρώπους που πιστεύουν ότι αν ο Διοικητής Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, ο Τρισέ, ενεργούσε με τον τρόπο που ενέργησε ο Ντράγκη, αν η Γερμανία ανταποκρίνονταν νωρίτερα, το Φεβρουάριο του 2010 ή το Μάρτιο του 2010, και το μέγεθος και η έκταση και η διάρκεια της κρίσης θα ήταν πολύ διαφορετικά. Βεβαίως η ιστορία δεν γράφεται με άλλο. Πολιτικοί υπολογισμοί για τις εκλογές σε κάποιο κρατήδιο της Γερμανίας οδήγησαν την Μέρκελ να καθυστερήσει την ανακοίνωση της απόφασης για τη δημιουργία του μηχανισμού μέσω του οποίου στηρίχθηκε χρηματοδοτικά η Ελλάδα. Πολιτικοί υπολογισμοί από τις άλλες χώρες του Ευρωπαϊκού Νότου να μην μπουν στο κάδρο της κρίσης, τους απέτρεψε από το να προσπαθήσουν να συγκροτήσουν ένα μέτωπο με την ελληνική κυβέρνηση, έτσι ώστε να διεκδικήσουν από τις χώρες του Βορρά μια διαφορετική στάση, προκειμένου το πρόβλημα της Ελλάδος να μην μεταδοθεί και στις υπόλοιπες χώρες. Πολιτικοί υπολογισμοί από την πλευρά των Αμερικάνων εν ώψη των προεδρικών εκλογών του 2012 τους οδήγησαν στο να επιδιώξουν να δοθεί μια λύση στο ελληνικό πρόβλημα για να μην μεταδοθεί η κρίση στις ΗΠΑ και χάσει τις εκλογές ο Ομπάμα. Αλλά, προσέξτε, η ισχυρότερη οικονομικά, πολιτικά χώρα στον κόσμο, όταν τηλεφωνούσε ο Υπουργός Οικονομικών της στον συνάδελφό του, τον Υπουργό Οικονομικών της Γερμανίας, τον κύριο Σόιμπλε, να στηρίξει την Ελλάδα για να μην καταρρεύσει η Ελλάδα, η απάντηση του κ. Σόιμπλε, σύμφωνα με τα όσα έχουμε μάθει εκ των υστέρων, ήταν: κοιτάξτε εσείς οι Αμερικάνοι να λύσετε το δικό σας και να αντιμετωπίσετε το δικό σας πρόβλημα με το χρέος και αφήστε εμάς τους Γερμανούς να δούμε πώς θα χειριστούμε με τον αποτελεσματικότερο τρόπο τα προβλήματα της Ελλάδας και την κρίση της Ελλάδας. Ο δεύτερος παράγοντας που επηρέασε την κρίση είναι ο χρόνος και η λειτουργία του χρόνου στην αντιμετώπιση της κρίσης. Όταν έγινε ορατό ότι κάποια στιγμή η Ελλάδα θα χάσει την πρόσβαση στις αγορές, πρόσβαση σε αποδεκτά επιτόκια, διότι βεβαίως αν θες να δανειστείς με 10-12% μπορείς να έχεις πρόσβαση στις αγορές, αλλά αυτό θα ήταν καταστροφικό για την χώρα. Τις επιλογές πλέον τις καθόριζε, ενώ τις επιλογές του Υπουργού Οικονομικών και του Πρωθυπουργού της χώρας, το μικρό χρονικό διάστημα που μεσολογούσε από τη στιγμή που έχανε την πρόσβαση στις αγορές μέχρι τη στιγμή που έγινε ένα ομόλογο ύψους 9 περίπου δισεκατομμυρίων στις 19 Μαΐου. Ο χρόνος της δημοσιονομικής προσαρμογής είναι ένα άλλο κρίσιμο και καθοριστικό ζήτημα. Όσο πιο μεγάλη ήταν η διάρκεια της δημοσιονομικής προσαρμογής, τόσο πιο ήπια θα ήταν η επίπτωση στην οικονομία. Αυτό όμως προϋπέθεται ότι θα μας δίνουν περισσότερο από 110 δισεκατομμύρια για να μπορέσουμε εμείς να μειώσουμε σε μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Και βεβαίως κανείς δεν ήταν διατεθειμένος τότε να δώσει στην Ελλάδα περισσότερο από 110 δισεκατομμύρια για να μειώσει το έλλειμμα κατά 12 ποσοστιαίες μονάδες σε 5 χρόνια. Γι' αυτό και η ύφεση ήταν τελικά πολύ βαθιά και αυτό δυσκόλεψε την εφαρμογή αλλά και την αποτελεσματικότητα του προγράμματος δημοσιονομικής προσαρμογής. Οι διαρθρωτικές αλλαγές που έπρεπε να κάνει η Ελλάδα ήταν αναγκαίες, αλλά θέλουν χρόνο για να αποδώσουν. Όσες αλλαγές και αν κάνεις διαρθρωτικές, όσο γρήγορα και αν τις κάνεις, πρέπει να μεσολαβήσει ένα χρονικό διάστημα μέχρι που η οικονομία να μπορέσει να τις ενσωματώσει και βεβαίως να βοηθήσει τους ανθρώπους να προσανατολίσουν τις επιχειρηματικές τους επιλογές. Κάθε καθυστέρηση στην αξιολόγηση του προγράμματος, και αυτό το βλέπουμε ειδικά τώρα με την κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ, ανεβάζει και ανέβασε το κόστος σε όρους χαμένου ακαθάριστου εγχώριου προϊόντος και περισσότερων μέτρων για την χώρα. Όσο απομακρύνεται το ενδεχόμενο έγκαιρης εξόδου στις αγορές, τόσο μειώνεται η αντοχή των πολιτών στα νέα μέτρα.
η έλλειψη αίσθησης του ρόλου του χρόνου και του συγχρονισμού της πορείας της οικονομίας και των πολιτικών εξελίξεων ήταν που μας οδήγησαν τελικά στο τρίτο μνημόνιο και στα νέα μέτρα. Θα μπορούσαμε να είχαμε αποφύγει το τρίτο μνημόνιο, θα μπορούσαμε να είχαμε αποφύγει τα νέα μέτρα. Ο τρίτος παράγοντας που επηρέασε την κρίση είναι η αξιοπιστία των επιλογών που έγιναν κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου. Το πρώτο πρόγραμμα στηριζόταν στην εκτίμηση ότι η Ελλάδα δεν είχε πρόβλημα χρέους, ότι είχε ένα πρόβλημα αξιοπιστίας από τα πλαστά στατιστικά στοιχεία που έδινε η προηγούμενη κυβέρνηση. Και ότι αν υπήρχε μια κυβέρνηση η οποία ήταν διατεθειμένη να πάρει τα αναγκαία μέτρα, αυτό θα της επέτρεπε σε κάποιο χρονικό διάστημα να ξαναμπεί στις αγορές. Και ενώ ψηφίζεται ένα σύνολο μέτρων που επιτρέπει την Ελλάδα να υπογράψει το πρώτο πρόγραμμα, λίγους μήνες αργότερα, τον Οκτώβριο του 2010, σε μια πόλη, την Ντοβίλ, ο τότε πρόεδρος της Γαλλικής Δημοκρατίας Σαρκοζή με την καγκελάριο της Γερμανίας Μέρκελ αποφασίζουν ότι από τούδε και στο εξής, όταν μια χώρα διεκδικεί χρήματα από Ευρωπαϊκό Ταμείο Στήριξης, πριν πάρει τα χρήματα θα πρέπει να αξιολογηθεί ως προς τη βιωσιμότητα του χρέους της. Και αν το χρέος της δεν είναι βιώσιμο, να πορευτεί και μετά να πάρει χρήματα, αν είναι βιώσιμο, βεβαίως να αποκτήσει πρόταση. Σωστό, διότι πρέπει να τιμωρούνται και αυτοί που απανίζουν άσκοπα και κλείνουν μια χώρα, αλλά λάθος για τη συγκεκριμένη στιγμή, γιατί υπονόμευσε την αξιοπιστία του πρώτου προγράμματος και δεν είναι τυχαίο ότι αμέσως μετά την απόφαση αυτή μπαίνει στο πρόγραμμα και μια σειρά από άλλες χώρες. Ποια αξιοπιστία μπορεί να έχει ένα πρόγραμμα όταν οι υπουργοί οι οποίοι το ψηφίζουν και καλούνται να το εφαρμόσουν λένε ότι είναι καταστροφικό για την χώρα, αλλά δεν καταθέτουν και εναλλακτική πρόταση έναν της οποίας θα εξασφάλισει η χώρα χρηματοδότηση. Από το 2010 ακούμε συνεχώς ότι αυτό το πρόγραμμα δεν είναι καλό. Όμως οι Ευρωπαίοι για να σου οργανίσουν τα χρήματα, οι διεθνείς αγορές για να σου δώσουν χρήματα, θέλουν να δουν ποια είναι η εναλλακτική πρόταση την οποία καταθέτεις. Έχουν περάσει 3 κυβερνήσεις, 2 εκλεγμένες μετά από την κυβέρνηση του Γιώργου Παπανδρέου. Δεν είδα κάποιον να καταθέτει ένα εναλλακτικό πρόγραμμα το οποίο θα ήταν διατεθειμένες είτε οι αγορές είτε οι θεσμικοί δανειστές να το χρηματοδοτήσουν. Πόσο αξιόπιστο μπορεί να είναι ένα πρόγραμμα όταν περιλαμβάνει ως στόχο για το πρωτογενές πλεόνασμα 3,5 με 4% του ΑΕΠ. Ή πόσο αξιόπιστο μπορεί να είναι ένα πρόγραμμα, και εδώ πέρα είναι κάτι το οποίο αφορά τον Γιώργο και εμένα, που προβλέπει αποκρατικοποίησης της τάξης των 50 δισεκατομμυρίων. Θυμάμαι μια μέρα μου πήρε τηλέφωνο ο Γιώργος και μου λέει: σε παρακαλώ, θέλω να βγει στην τηλεόραση. Είχε μόλις ανακοινωθεί ότι η Ελλάδα, στο πλαίσιο του προγράμματος, προχωρά στην εκπόνηση ενός σχεδίου αποκρατικοποίησεων που θα απέφερε έσοδα της τάξης των 50 δισεκατομμύριων. Ήμουν καλεσμένος στην εκπομπή αυτή, απέναντί μου είχα τον Στέφανο Μάνο, μου λέει: κύριε Σαχινίδη, πόσα χρήματα έχετε εξασφαλίσει μέχρι στιγμής ως κυβέρνηση από τις αποκρατικοποίησεις? Λέει: ελάχιστα. Δεν μπορείτε να μου πείτε, σας παρακαλώ, πόσα καταφέρετε να εξασφαλίσετε 50 δισεκατομμύρια? Λοιπόν, έχετε δίκιο, είναι ένας φιλόδοξος στόχος, αλλά αν μη τι άλλο είναι μια δήλωση προθέσεων ότι η χώρα πλέον σκέφτεται να κάνει ένα πρόγραμμα αποκρατικοποίησεων. Χρόνια αργότερα, και εγώ και ο Παπακοσταντίνου σκεφτήκαμε ότι η παρουσία αυτού του προγράμματος αποκρατικοποίησεων στο πρόγραμμα που είχε υπογράψει η Ελλάδα είχε μια αλληλεπίδραση με τον στόχο για τα αναγκαία πρωτογενή πλεονάσματα, αλλά και με την άσκηση βιωσιμότητας του χρέους. Δεν θέλω όμως να ανοίξω το κομμάτι αυτό. Η αλήθεια είναι ότι ο Παπακοσταντίνος, υπουργός των Οικονομικών, ποτέ δεν σκέφτηκε να δημιουργήσει υπερταμείο, στο οποίο θα περνούσε σχεδόν το σύνολο της δημόσιας περιουσίας για 99 χρόνια και να ανέχεται τη διοίκηση του συγκεκριμένου υπερταμείου σε ξένους. Ούτε βεβαίως διανοήθηκε ποτέ να οδηγήσει σε έλεγχο των τραπεζών από ξένα κερδοσκοπικά κεφάλαια και ενδεχομένως και τη διοίκηση των τραπεζών σε ανθρώπους οι οποίοι προέρχονται από το εξωτερικό. Τελικά, όπως διαπιστώνουμε σήμερα, το ηθικό πλεονέκτημα για αυτές τις επιλογές το είχε μόνο η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ. Περνάνε τα πάντα άκρητα, χωρίς δημόσια συζήτηση, χωρίς κοινωνικές αντιδράσεις. Αυτό, κατά την άποψή μου, δείχνει και το μέγεθος της ήττας τόσο του ΠΑΣΟΚ όσο και της Νέας Δημοκρατίας μέσα στην κοινωνία. Γι' αυτό και η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ έχει τη δυνατότητα να προχωρά σε αυτές τις επιλογές. Τελευταία, πολλοί στο εξωτερικό, αλλά και στην Ελλάδα, υποστηρίζουν ότι το μέγεθος της κρίσης με το οποίο βρεθήκαμε αντιμέτωποι, η διάρκεια και το βάθος της, επηρεάστηκε καθοριστικά από το γεγονός ότι η Ελλάδα είναι
χώρα μέλος της Ευρωζώνης. Στο στρατόπεδο των υποστηρικτών αυτής της άποψης ανήκουν καταρχάς αυτοί οι οποίοι πάντοτε έλεγαν ότι η Ελλάδα δεν έπρεπε ποτέ να μπει στην Ευρωζώνη. Τελευταία όμως προσχωρούν και κάποιοι οι οποίοι λένε ότι αν είχαμε βγάλει την Ελλάδα από την Ευρωζώνη, η Ελλάδα σήμερα θα την είχε ξεπεράσει την κρίση. Είμαι σίγουρος ότι θα έχετε ακούσει δηλώσεις οικονομολόγων με Νόμπελ όπως είναι ο Στέγγλιτς και ο Γκούτμαν, αλλά υπάρχουν και πολλοί εγχώροι οι οποίοι τελευταία λένε λίγο ή πολύ παρεμφερείς απόψεις και συμμετέχουν και στο Υπουργικό Συμβούλιο. Παραβλέπουν όμως αυτοί τα ωφέλη για την ελληνική οικονομία σε περίπτωση που έβγαινε από την Ευρωζώνη, δηλαδή τα ωφέλη από την υποτίμηση του εθνικού νομίσματος θα ήταν οριακά, αφού σε μεγάλο βαθμό ο μη εμπορεύσιμος τομέας της οικονομίας σήμερα εξακολουθεί να είναι κυρίαρχος και θα είχαμε πολύ μικρά ωφέλη από την υποτίμηση του νομίσματος. Αντίθετα, το κόστος από τον πληθωρισμό που θα προκαλούσαν οι συνεχείς υποτιμήσεις του νομίσματος θα το πλήρωναν τα πιο ευάλωτα τμήματα της κοινωνίας, δηλαδή οι μισθωτοί, οι συνταξιούχοι και οι άνεργοι. Από την άλλη πλευρά, οφείλω να αναγνωρίσω, και είναι κάτι που εκ των υστέρων το έχω συζητήσει με τον Παπακοσταντίνο, ότι η Ελλάδα, αν δεν είχε μπει στην Ευρωζώνη, πιθανότατα να μην είχε καταφέρει να συσσωρεύσει χρέος 300 δισεκατομμυρίων, να μην είχε φτάσει δηλαδή στο 129% του ΑΕΠ, γιατί ποτέ οι διεθνείς αγορές δεν θα δάνειζαν τόσα πολλά χρήματα στην Ελλάδα, ούτε και θα επέτρεπαν σε μια χώρα σαν την Ελλάδα να διακρίνει τόσο υψηλά ελλείμματα στο ισοζύγιο τρεχουσών συναλλαγών και δημοσιονομικά ελλείμματα για τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα. Αμέσως, μόλις η Ελλάδα ξέφυγε λιγάκι από την ισορροπία, θα ξεκινούσαν κερδοσκοπικές επιθέσεις σε βάρος της δραχμής, όπως συνέβη το 1983, όπως συνέβη το 1985, όπως συνέβη το 1990, το 1993. Το συγγραφέα τον κατατρέχει όλα αυτά τα χρόνια το βάρος τριών προβλέψεων που έχουν. Ξεχωρίζουν τρεις από αυτές. Η πρώτη, δεν θα πάρω άλλα μέτρα. Η δεύτερη, θα βγούμε στις αγορές μέχρι το 2012. Η τρίτη, όταν, και το λέει και στον επίλογο, όταν η Ελλάδα πάψει να είναι στις πρώτες σελίδες των διεθνών μέσων ενημέρωσης, τότε θα έχει λύσει τα προβλήματά της. Οι εξελίξεις δεν τον δικαίωσαν στις προβλέψεις του αυτές. Χρειάζεται να πάρει και άλλα μέτρα. Όχι μόνο αυτός, αλλά και όλοι όσοι τον διαδέχτηκαν στο Υπουργείο Οικονομικών. Γιατί όταν το πρωτογενές έλλειμμα της χώρας είναι της τάξης των 24 δισεκατομμύριων ή 10% του ΑΕΠ, και προκειμένου να σταθεροποιήσεις το χρέος πρέπει το 10% έλλειμμα να το κάνεις 4 ή 5% πλεόνασμα, πρέπει να πάρεις πολλά μέτρα που δεν τα αντέχει μια κυβέρνηση. Σήμερα έχουμε πρωτογενές πλεόνασμα 1%, αλλά έχει περάσει μετά από τον Παπακοσταντίνο μια πλειάδα υπουργών οικονομικών και έχουν ανεβεί άλλες 3 κυβερνήσεις. Η χώρα τελικά δεν κατάφερε, όπως σας είπα προηγουμένως, να μπει στις αγορές, γιατί η συμφωνία Μέρκελ-Σαρκοζή στην Τροβίλη έδιωξε τους επενδυτές από τα ελληνικά ομόλογα. Η χώρα δεν έφυγε ούτε από τα πρωτοσέλιδα των εφημερίδων άμεσα, αλλά από ένα σημείο και μετά έφυγε. Η κρίση όμως παραμένει εδώ. Γιατί τελικά αποδεικνύεται ότι όλοι, όταν λέω όλοι εννοώ, κοινωνικοί εταίροι, πολιτικοί, υποεκτίμησαν το μέγεθος και τις συνέπειες αυτής της κρίσης, και οι πολιτικοί, ειδικά τα κόμματα, έτρεχαν να προλάβουν το τρένο της εξουσίας υποσχόμενοι στους Έλληνες τα ανέφικτα, παραγνωρίζοντας ότι αν δεν γίνουν οι αναγκαίες αλλαγές, η κρίση θα παραμένει και θα κατατρώγει τη χώρα και τους πολίτες. Αν μπορούσαμε να γυρίσουμε το χρόνο πίσω, τι θα μπορούσε να είχε αλλάξει? Διαλέγω ένα από τα σημεία του βιβλίου που έχει συζητήσει ο Παπακοσταντίνος και έχει να κάνει κυρίως με μια συζήτηση για το ποιος ήταν ο πιο σωστός τρόπος πολιτικός αντιμετώπισης του προβλήματος. Ένα θέμα που τέθηκε εσωκομματικά στο Πασόκ τότε ήταν ότι έπρεπε να διεκδικήσουμε τη στήριξη στον μνημόνιο από 180 βουλευτές. Επομένως, να υποχρεώσουμε και τη Νέα Δημοκρατία να συμμετάσχει. Θεωρώ ότι ήταν λάθος αυτή η επιλογή, διότι αν η Νέα Δημοκρατία έμεινε συνεπής με την μνημονιακή της θέση, η χώρα κινδύνευε να χρεοκοπήσει και βεβαίως κανείς δεν θα ζητούσε ευθύνες από την κυβέρνηση του Πασόκ που είχε βγει να κυβερνήσει τη χώρα, αλλά εμείς είχαμε υποχρέωση τότε να οδηγήσουμε τη χώρα σε έναν δρόμο πιο σταθερό. Αν όμως είχαμε μία επιλογή, την οποία τη συζητήσαν οι συμμετέχοντες σε άτυπα υπουργικά συμβούλια, στα οποία δεν συμμετείχα, ήταν παρόν ο Παπακοσταντίνος και μπορεί να μας μιλήσει για αυτό το θέμα αργότερα, ο ίδιος έχει τοποθετηθεί και μέσα στο βιβλίο, ήταν ότι η χώρα όφιλε, η κυβέρνηση του Πασόκ, ο Πρωθυπουργός τότε, όφιλε να προχωρήσει στη διεξαγωγή εθνικών εκλογών τον Νοέμβριο του 2010 μαζί με τις εκλογές για την τοπική αυτοδιοίκηση. Το επιχείρημά του βρέθηκε αντιμέτωπος με μια πρωτόγενη κρίση, δεν είχε άλλες επιλογές,
Διασφάλισα χρηματοδότηση της χώρας, πλην όμως το πρόγραμμα που καλούμε να υλοποιήσω είναι δύσκολο και θέλω πολιτική νομιμοποίηση. Αξιολογήστε τις επιλογές τις οποίες έκανα και δώστε μου εντολή να συνεχίσω ή όχι. Το γεγονός ότι αυτό το πράγμα δεν το κάναμε, πιθανότατα σε ένα μεγάλο βαθμό εξηγεί και πολλά από αυτά τα οποία συνέβησαν. Κλείνω λέγοντας ότι το βιβλίο αυτό διαβάζεται σαν νεράκι, με πολύ μεγάλη ευκολία. Είναι εξαντλητικό σε ό,τι αφορά την παράθεση των δεδομένων που οδήγησαν στη λήψη των συγκεκριμένων αποφάσεων. Έχει μια περιγραφή που κινείται πολύ γρήγορα, κρατά ζωντανό το ενδιαφέρον του αναγνώστη. Εγώ προσωπικά βρήκα ότι έχει και χαρακτηριστικά που ταιριάζουν σε ένα λογοτεχνικό έργο. Εύχομαι στον Γιώργο καλή συνέχεια. Το βιβλίο του παρουσιάζει όχι μόνο εδώ, αλλά και στο εξωτερικό και αύριο σπέβδει να αναχωρήσει για την Αμερική όπου το παρουσιάζει. Και εύχομαι το βιβλίο του να είναι καλοντάξιδο και καλή επιτυχία. Καλησπέρα σε όλους. Είναι πολύ μεγάλη τιμή να βρίσκομαι σήμερα σε αυτή την εκδήλωση, συμπαρουσιάζοντας μαζί με τον κύριο Σαρκινίδη το βιβλίο του κυρίου Παπακοσταντίνου, το Game Over, ως τριτοετής φοιτητής οικονομικών του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης και ως φοιτητής οικονομικών διάβασα και το βιβλίο. Είχα διαβάσει το Game Over πριν μου ανακοινωθεί από τον κύριο Σοκράτη ότι πρόκειται να το παρουσιάσω. Και όταν διάβασα, μόλις μου ανακοινώθηκε επίσημα ότι θα το παρουσιάσω, το εξέλαβα ως αστείο. Ως αστείο διότι κάθε φοιτητής που ξέρει γιατί βρίσκεται στην οικονομική σχολή, ξέρει γιατί σπουδάζει αυτό το αντικείμενο, έχει την ελπίδα πάντοτε και την απέτηση, μπορούμε να πούμε, ότι κάποια στιγμή να συνδιαλλαγεί με έναν από τους πρωταγωνιστές της οικονομίας που καθορίζουν με τις αποφάσεις τους την πορεία μιας χώρας. Και μάλιστα η πρόκληση να είσαι δίπλα σε δύο υπουργούς οικονομικών, που ήταν και πρωταγωνιστές του ελληνικού δράματος, είναι που κάνει την υπόθεση πιο ενδιαφέρουσα. Αν δεν μας ενδιαφέρει άλλωστε ότι εκτός από πρωταγωνιστές κατά τη διάρκεια της κρίσης 2009-2012, στην συνέχεια ήταν οι κομπάρσοι. Και όχι κομπάρσοι της καρδιάς μας που λέει και το τραγούδι του Μητυλινέου, αλλά κομπάρσοι κατά την επιστήμη του θεάτρου, αυτοί που λένε ελάχιστα λόγια, που δεν έχουν σημαντικό ρόλο σε μία εξέλιξη. Όταν πήρα στα χέρια μου αυτό το βιβλίο, το Game Over, ή παραφράζοντας τον τίτλο Το πάρτι τελείωσε, το βλέπουμε έπεσε στο background πίσω από το Game Over, όπου όταν το διαβάσετε και προσέξετε καλύτερα, θα δείτε ότι είναι ένα απόσπασμα από το μνημόνιο, το πρώτο, Memorandum of Economic and Financial Policies, με ημερομηνία 3 Μαΐου 2010. Το πρώτο πράγμα που μου ήρθε στο μυαλό είναι ότι θέλει ο Υπουργός να κρυφτεί και η χαρά δεν τον αφήνει. Όμως εδώ αντιθέτως, έχουμε έναν Υπουργό ο οποίος δεν θέλει να κρυφτεί και τολμά. Ενώ η όλη συζήτηση είναι ανοιχτή, μέχρι και σήμερα για την κρίση, για το ποιος ευθύνεται για το δημόσιο χρέος, το διπλό έλλειμμα και φυσικά την είσοδο της χώρας στα μνημόνια, να προσφέρει τη δική του εκδοχή των γεγονότων. Μπορεί να τον κατηγορήσει κανείς ότι δεν είναι τόσο αυστηρός με το Πασόκ, ότι παρουσιάζει όλες τις προσπάθειες της τότε κυβέρνησης τέλειες ή για μια άλλη σειρά στρατηγικών τακτικών. Δεν μπορεί όμως να το επιρρύψει κανένας ευθύνες και κατηγορίες για το ότι κρύφτηκε ή δραπέτευσε, όπως έκαναν οι προγενέστεροι συνάδελφοί του. Προσωπικά διάβασα το βιβλίο μέσα σε 5 μέρες. Ένιωσα την ανάγκη μετά από κραυγές, φωνές, συνωμοσίες, ατελείωτο λαϊκισμό, προπαγάνδα, μίσος από όλους αυτούς που πούλησαν αυτό το πετυχημένο προϊόν, αυτή την πετυχημένη συνταγή του αντιμνημόνιο, να ξαναδώ τα γεγονότα από την αρχή με ωριμότητα και ψυχραιμία. Το ατέρμονο κυνήγι για την ανακάλυψη της αλήθειας των γεγονότων που δημιουργεί ο συγγραφέας μέσα από τις συναντήσεις με κορυφαίους εκπροσώπους θεσμών, πολύωρες συζητήσεις, κρυφές συνομιλίες μέσα σε υπουργεία ξενοδοχείων και κουζίνες συνεδριακών κέντρων, έκτακτα ταξίδια ανά την Ευρώπη και τον κόσμο, με επίκεντρο πάντα την Ελλάδα, κάνουν αυτό το βιβλίο μια νέα Οδύσσια, ένα insider αφήγημα με έντονη δράση, περιπέτεια και suspense. Ποιο θα είναι το επόμενο βήμα, με τους χειρότερους εχθρούς και τους χειρότερους στόχους να είναι πάντα στο τραπέζι. Θα χρεοκοπήσει η χώρα, θα βγει από την Ευρωζώνη, θα πάρουμε και άλλα μέτρα. Πώς θα αντιδράσουν οι αγορές. Μια αδίστακτη πραγματικότητα που ποτέ ο συγγραφέας δεν την αρνήθηκε και την αντιμετώπισε με σοβαρότητα. Για όλους τους λάτρες της πολιτικής τύπου House of Cards, της πετυχημένης σειράς του BBC, της πρωτότυπης, το Game Over δεν θα σας απογοητεύσει. Και όχι μόνο. Το βιβλίο αυτό απευθύνεται σε όλους. Πώς φτάσαμε στο 2009. Ο συγγραφέας με εξομολογητικό ύφος που διακατέχει και το μεγαλύτερο μέρος του βιβλίου και σε ορισμένα σημεία με εμφανή τον θυμό και την έκπληξή του για την πραγματική διάσταση των γεγονότων και των πραγμάτων, εξηγεί τους λόγους που φτάσαμε στον εκτροχιασμό της οικονομίας.
Τα στοιχεία που παραθέτει κλείνουν τα στόματα σε όλους εκείνους τους αναλυτές που διατυμπανίζουν πως η ελληνική κρίση δεν ήταν προβλέψιμη. Ήταν η πιο προβλέψιμη κρίση. Δεν χρειαζόταν να είσαι υπουργός οικονομικών για να καταλάβεις ότι κάτι δεν πάει καλά σε αυτή τη χώρα. Από ένα απλό παράδειγμα κοινωνικής ευθύνης. Για τον πολίτη που δεν καθαρίζει τα σόνια μπροστά από το σπίτι του, έφταιγε ο Δήμος. Για τον δήμαρχο που δεν είχε λεφτά για να πληρώσει εξοπλισμούς ή διάφορες υποχρεώσεις, έφταιγε η περιφέρεια. Για τον περιφερειάρχη που δεν είχε χρήματα να κάνει αυτά που θέλει, έφταιγε πάνω την κυβέρνηση. Αυτό κάναμε πάντα και αυτή ήταν η νοοτροπία. Μεταθέταμε πάντα τα προβλήματα σε άλλους και στο μέλλον. Και καλά, αυτό φταίει που ήρθε η χώρα σε διεθνή επιτήρηση και στα μνημόνια? Όχι, δεν φταίει αυτό. Υπήρχαν και άλλα ανησυχητικά σημάδια. Η ονομαστική αύξηση του ΑΕΠ δεν ήταν ποτέ βιώσιμη, αφού στηριζόταν σε μια ισχυρή εγχώρια ζήτηση που τροφοδοτούσε ο ιδιωτικός και δημόσιος δανεισμός. Από την άλλη, το ΑΕΠ δεν αποτελούσε ποτέ στην Ελλάδα ικανοποιητικό δείκτη των υποχρεώσεων μας, διότι πολύ απλά δεν ανταποκρινόταν στη φοροδοτική του ικανότητα λόγω της εκτεταμένης φοροδιαφυγής. Τα χρόνια και μεγάλα ελλείμματα στο ισοζύγιο τρεχουσών συναλλαγών και το μεγαλύτερο ανησυχητικό σημάδι είναι ότι το ισοζύγιο της γενικής κυβέρνησης από το 2001 έως το 2009 ήταν μονίμως ελλειμματικό. Δίπλα σε όλα αυτά, αν βάλει κανείς και τα στοιχεία που παραθέτει και ο ίδιος ο κ. Παπακοσταντίνου μέσα στο βιβλίο του, ότι η ελληνική μισθή είχαν αυξηθεί 85% έναντι 30% του ευρωπαϊκού μεσουόρου, στον δημόσιο τομέα συγκεκριμένα αυξήθηκαν κατά 117%, μια τραγική αύξηση, έναντι 40% του ευρωπαϊκού μέσου όρου. Με υπαλλήλους να βγαίνουν στη σύνταξη στα 40 και στα 50 και ένα κράτος που δεν ήξερε πόσους απασχολεί και πόσους πληρώνει. Μία κατάσταση δηλαδή εκτός ελέγχου. Με το αναπτυξιακό μοντέλο της χώρας να είναι τα δανεικά αντί της πράσινης ανάπτυξης και της γεωθερμίας και το συγκριτικό πλεονέκτημα της χώρας αντί του τουρισμού να είναι οι εισαγωγές. Σε ένα συνδυασμό βέβαια όλα αυτά με ένα αποτελεσματικό φορολογικό σύστημα και ένα μη βιώσιμο ασφαλιστικό, αν τα θέσει κανείς, η κατάσταση είναι εκρηκτική. Από τη μία πλευρά, το εξής οξύμορο, μία κοινωνία των εργαζομένων να βλέπει τον μισθό της να συρρυκνώνεται και την ευημερία της να μειώνεται. Αλλά και μία κοινωνία να μην δείχνει να καταλαβαίνει το πρόβλημα. Μια κοινωνία που δέχεται τις μεταρρυθμίσεις στην δομή του κράτους στο μέτρο που δεν δίνουν τα συμφέροντα της ίδιας. Να κάνουμε καλύτερη την παιδεία, αλλά να μην καταργήσουμε τις παρατάξεις μέσα στα πανεπιστήμια. Να προχωρήσουμε στην εξυγίαση της δημόσιας διοίκησης, αλλά να μην υπάρχει διάβια. Να οικοκυρέψουμε το κράτος, αλλά να μην γίνει η απογραφή δημοσίων υπαλλήλων και το ενιαίο μισθολόγιο, διότι αυτά πολύ απλά σημαίνουν απολύσεις. Το 2007 και το 2009, μέχρι το 2009 έχουμε τον πλήρη εκτροχιασμό της οικονομίας. Το πραγματικό δημοσιονομικό έλλειμμα με την τελευταία αναθεώρηση ήταν 15,7% του ΑΕΠ, δηλαδή 36 δις ευρώ. Αυτό ήταν το προπατορικό μας αμάρτημα. Το 2009 τα έσοδα ανέρχονταν 87 δις και τα έσοδα 51 δις. Ένα κενό 36 δις, όπου το πρωτογενές έλλειμμα ήταν 24 δις συν 12 δις τότε. Και για να συνδέσω το έλλειμμα το συγκεκριμένο με ένα άλλο θέμα πολύ κρίσιμο που συζητιέται, υπάρχουν ακόμα πολλοί υποστηρικτές της άποψης που τονίζουν σε κάθε κατεύθυνση πως η Ελλάδα έπρεπε να χτυπήσει το χέρι περισσότερο στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων το 2010, να πουλήσει τσαμπουκάνα το κόλλα στους εταίρους της και να το παίξει σκληρή. Εξηγήστε μου όμως και εσείς πως μια χώρα με τερατώδες πρωτογενές πλεόνασμα με 24 δις θα διαπραγματευτεί και θα τα προδείξει. Είναι αστείο. Ποιος την επόμενη μέρα θα εγγυόταν τις καταθέσεις των πολιτών, ποιος θα πλήρωνε μισθούς και συντάξεις. Ήρθε λοιπόν εκείνη η μοιραία στιγμή όπου τα ξένα επενδυτικά κεφάλαια που χρηματοδοτούσαν τα διπλά ελλείμματα αποφάσισαν να πάρουν τα λεφτά τους και να φύγουν. Προέβλεψαν αυτό που οι ελληνικές κυβερνήσεις έκρυβαν κάτω από το χαλί. Και έτσι, με κάποιο τρόπο, έπρεπε αυτό το κενό το ίδιο να καλυφθεί, αφού όλα τα χρόνια τα ελλείμματα εξασφαλίζονταν με εξωτερικό δανεισμό. Ο συγγραφέας αποτυπώνει με εξαιρετική ευστοχία τις ιστορικές στιγμές των γεγονότων και το βάρος των ευθυνών που βάραινε η κυβέρνηση και τη χώρα λέγοντας: η χώρα έπρεπε να σταθεί όρθια, να αποφύγει τον τραπεζικό πανικό, τις κλειστές τράπεζες, τα capital controls, κάτι που έγιναν πραγματικότητα μετά από 5 χρόνια και να μην βρεθεί απομονωμένη στο έλεος των αγορών των κερδοσκοπικών επιθέσεων. Όταν διάβασα στο βιβλίο το διάγγελμα του τότε Πρωθυπουργού Γιώργου Παπανδρέου στο Καστελόριζο, μέσα στο κεφάλι μου συγκρίνονταν δύο κόσμοι. Μία τόσο οξύμορη εικόνα. Η δήλωση Παπανδρέου στο Καστελόριζο θα μπορούσε να είχε εμπνεύσει εκατομμύρια Έλληνες σε μια προεκλογική περίοδο. Αν θυμάστε, είχε δηλώσει: να απελευθερώσουμε τις δυνάμεις του ελληνισμού, να δώσουμε οξυγόνο εκεί που υπάρχει ασφυξία,
Δικαιοσύνη και κανόνες εκεί που υπάρχει αδικία. Διαφάνεια εκεί που υπάρχει σκοτάδι. Όμως η σκληρή πραγματικότητα την μεταμόρφωσε αυτή τη δήλωση σε διάγγελμα υποδήλωσης για τη μεγαλύτερη πλειοψηφία των πολιτών. Αλλά ξέρετε που υπάρχει η δικτατορία του αυτονόητου, η μεγαλύτερη αντίφαση στο ότι κανείς δεν εξηγεί στον κόσμο με όρους αλήθειας ποιο ήταν το πραγματικό δίλημμα, τις δύο επιλογές και ποια έχει το λιγότερο και το περισσότερο κόστος. Κανείς δεν παραδέχεται τη σημασία της αποφυγής της χρεοκοπίας και ξεχνούν όλοι τους τόσο εύκολα τις προσπάθειες που έγιναν πριν το Καστελόριζο. Υπενθυμίζω ότι είχαν προηγηθεί 4 πακέτα δημοσιονομικών μέτρων. Ο προϋπολογισμός του Δεκεμβρίου, το πρόγραμμα σταθερότητας και ανάπτυξης, τα μέτρα Φεβρουαρίου και Μαρτίου. Και ξεχνάνε όλοι ότι 3 εβδομάδες μετά από την ψήφο εμπιστοσύνη στη Βουλή, κατατέθηκε ο προϋπολογισμός σε στικάκι, μεγάλη καινοτομία όπως το λέει και ο κ. Παπακοσταντίνου, που στόχευε σε μείωση του ελλείμματος 3,6% και αργότερα 4%. Προφανώς οι αγορές ήθελαν κάτι άλλο. Μία εγγύηση μη πτώχευσης. Οι αγορές πλέον καθόριζαν τους όρους του παιχνιδιού. Η οικονομία είναι ψυχολογία. Η Γερμανία καθυστερούσε να πάρει τις αποφάσεις για αυτό που απέφτονταν να αποφύγει. Αυτό που βέβαια κόστιζε στην Ελλάδα και στους Έλληνες. Έφερνε συνέχεια η Γερμανία το επιχείρημα για να μειώσει τον ηθικό κίνδυνο, το moral hazard. Την περίπτωση δηλαδή, με απλά λόγια, ο δανειολήπτης να αθετήσει τις υποχρεώσεις του ή να αλλάξει τους όρους. Γιατί δεν πέτυχε το μνημόνιο και πήγαμε στο μισοπρόθεσμο, κατά το συγγραφέα, για 4 βασικούς λόγους. Η τελευταία αναθεώρηση της Ελστάτ σε συνεργασία με την Eurostat τον Νοέμβριο του 2010 για τα δημοσιονομικά της Ελλάδας έφερναν το έλλειμμα πάνω από το 15% για την περίοδο 2006-2009. Υπενθυμίζω πως η Ελλάδα είχε ήδη διαπραγματευτεί το δάνειο ύψους 110 δις σε τρίμηνες εκταμιεύσεις. Η συμφωνία σύντομα θα γινόταν νόμος του κράτους και ψηφίστηκε με 172 ψήφους και έτσι αποφεύθηκε η άμεση χρεοκοπία. Δεύτερος λόγος, η απόφαση του Τζοβίλ που την ανέφερε και ο κύριος Σαχινίδης. Στη συνάντηση Μέρκελ-Σαρκοζή αποφασίζεται ότι το 2013 χώρες με μη βιώσιμο χρέος, οι πιστωτές θα υποστούν ούραγμα. Σοκ. Επί της αρχής ήταν σωστό. Έπρεπε να πληρώσουν και οι ιδιώτες επενδυτές. Αλλά η χρονική στιγμή ήταν λάθος. Από εκείνη τη στιγμή έχουμε μια διατραπεζική κρίση εν εξελίξει σε ολόκληρη την Ευρώπη. Πλέον το τέρας ήρθε αντιμέτωπο και με την Ευρωζώνη. Τρίτος λόγος. Οι εσωτερικές αναταραχές και το ανώριμο πολιτικό σύστημα. Μία σύσσωμη αντιπολίτευση που διαμηνεί ισχύσιμο των μνημονίων έφερνε όλο και πιο κοντά το Brexit και αύξανε την αβεβαιότητα των επενδυτών. Ποιος θα εμπιστευτεί τα χρήματά του σε μια χώρα όπου η αντιπολίτευση επαγγέλλεται σκίσιμο των μνημονίων με μια παράλληλη εικόνα τριτοκοσμική αυτής της πρωτεύουσας να καίγεται από αγανακτισμένους. Οι εικόνες έφερναν φόβο, υποτίμηση των προσπαθειών με τα σενάρια της εξόδου από το ευρώ να γίνονται πραγματικότητα. Γίνανε λάθη. Ναι. Το μνημόνιο οδηγούσε σε ύφεση, ανεργία και απώλεια δυνητικού προϊόντος. Χάσαμε το 25% του ΑΕΠ, αλλά ισοσχέλισε ελλείμματα σε σύντομο χρονικό διάστημα, έγιναν μεταρρυθμίσεις στην υγεία, στη φορολογική διοίκηση, στις αγορές, στο ασφαλιστικό, ημιτελείς, αλλά ζωτικές. Με το μνημόνιο η Ελλάδα είχε για πρώτη φορά ένα σοβαρό επιχειρησιακό σχέδιο. Σε ένα σοσιαλιστικό, προοδευτικό ή σοσιαλδημοκρατικό κόμμα, οι μεταρρυθμίσεις δεν έχουν ημερομηνία λήξης. Και μία μεταρρύθμιση δεν μπορεί να μην ωφελεί μακροχρόνια τη μεγαλύτερη μερίδα της κοινωνίας. Αλλιώς δεν είναι μεταρρύθμιση. Και επίσης ένα τέτοιο κόμμα πρέπει να βρίσκεται σε συνεχή αναμέτρηση με τον λαϊκισμό, που επιστρατεύει ανάλογα με τις συγκυρίες, τη φτώχεια, τις κοινωνικές αδικίες, τις συνωμοσίες και την ξενοφοβία. Και τέταρτος λόγος, δεν προβλεπόταν πουθενά η αναδιάρθρωση του χρέους, κάτι που ζητούσαν οι αγορές. Οποιαδήποτε αναφορά σε αυτήν ήταν ικανή να ακυρώσει τον μηχανισμό στήριξης. Παραλείπω κάποια σημεία, διότι ο κ. Παπακοσταντίνου θα πρέπει να αναχωρήσει, γιατί φεύγει σήμερα με το πλάνο. Και κλείνοντας, θα πω το εξής. Ζούμε στη χώρα, κύριε Παπακοσταντίνου, που οι πολίτες δεν εκτίμησαν τη θεσμοθέτηση του οικονομικού εισαγγελέα, την δραστική μείωση του ελλείμματος, την προσπάθεια σταθεροποίησης του τραπεζικού συστήματος, το νομοσχέδιο δημοσιονομικής ευθύνης που έθετε για πρώτη φορά ορόφους δαπανών. Ορόφους δαπανών και κόκκινες γραμμές στις υπερβάσεις αυτών. Εκτός από κατηγορούμενος στο ειδικό δικαστήριο, παρά το indubio pro reo, δηλαδή ότι εν αμφιβολία η απόφαση εκδίδεται υπέρ του κατηγορουμένου, κατηγορηθήκατε επίσης, κύριε Παπακοσταντίνου, και ως νεοφιλελεύθερος τεχνοκράτης από το κόμμα σας. Κοιτάξτε, σήμερα το 2016 η τεράστια πλειονότητα του ελληνικού λαού δεν αναλώνεται σε ιδεολογικές συζητήσεις.
Οι συζητήσεις αυτές δεν έχουν καμία χρησιμότητα για αυτόν. Αλλά γι' αυτό με τον νεοφιλελευθερισμό, εγώ προσωπικά δεν το χώνεψα ποτέ. Η διαφορά ανάμεσα σε μια σοσιαλιστική και μια νεοφιλελεύθερη πολιτική βρίσκεται στην αντίληψη για τον τρόπο λειτουργίας μιας επιχείρησης. Η σοσιαλιστική πολιτική επιδιώκει η επιχείρηση να υπακούει σε ορισμένους κανόνες που έχουν σχέση με την παροχή υπηρεσιών, την προσιτή τιμή τους και την ποιότητά τους. Αντιθέτως, η νεοφιλελεύθερη πολιτική αντιτίθεται στους κανόνες. Γυρνώντας και εδώ για πρώτη φορά, ομολογώ ότι έμπαιναν κανόνες. Γυρνώντας και την τελευταία σελίδα του βιβλίου, δεν μπορώ να πω ότι είμαι περισσότερο αισιόδοξος. Γνωρίζω όμως την αλήθεια για το τι πήγε στραβά και αυτό με βοηθάει να πορευτώ με σιγουριά στο μέλλον ως Έλληνας πολίτης. Το βιβλίο αυτό αποτελεί τη μεγαλύτερη ρεαλιστική ουτοπία ενός υπουργού που πίστεψε στην αλλαγή της χώρας του. Ευχαριστώ. Σε παρόμοιες παρουσιάσεις, ο συγγραφέας είναι τυχερός. Είναι τυχερός γιατί ό,τι έχει να πει, κυρίως τα έχει πει στο βιβλίο. Στη δική μου περίπτωση, στις 400 τόσες σελίδες του βιβλίου. Εγώ είμαι διπλά τυχερός σήμερα, γιατί είχα την τύχη να ακούσω δύο εξαιρετικές παρουσιάσεις. Το Φίλιππο δεν είχα ξανακούσει, αλλά επέμενα να κάνει μια διαφορετική παρουσίαση από την τελευταία φορά. Και τον ευχαριστώ που πήρε το χρόνο γι' αυτό. Και βέβαια ήταν εύστοχος όπως τον περίμενα να είναι. Αυτό το οποίο δεν περίμενα και ήθελα να ευχαριστήσω ιδιαίτερα ήταν την φρεσκάδα και την ματιά του Μιχάλη, που για μένα σημαίνει πολλά. Έτσι, το ότι υπάρχει κόσμος αυτή στην ηλικία που μπορεί να κάνει τέτοιες τοποθετήσεις με τον τρόπο που έχει. Θέλω να τον ευχαριστήσω λοιπόν ιδιαίτερα. Πριν πω τα λίγα λόγια που θέλω να πω, γιατί δεν θα μακρηγορήσω, θέλω να διορθώσω μια παράληψη. Γιατί στην αρχή ευχαρίστησα το Ίδρυμα, δεν ευχαρίστησα τα public που συνδιοργανώνουν και μας έχουν βοηθήσει πολύ στα βιβλίο και κυρίως δεν ευχαρίστησα ορισμένους ανθρώπους που είναι εδώ σήμερα, τον Σοκράτο Ζηλίδη, που με τιμά με τη φιλία του και ο οποίος έκανε πολλά για να στηθεί η σημερινή εκδήλωση, αλλά και παλιούς συνεργάτες, συνοδοιπόρους, συντρόφους, τον Μιχάλη Τιμοσίδη, τον Θανάση Δικόνογλου που είναι εδώ, που ήταν μέλη της κοινοβουλευτικής ομάδας, η οποία λιγορήθηκε και ταλαιπωρήθηκε όσο λίγη. Και η οποία αν είχε κάνει το 1/10 αυτό που είχε κάνει στην ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ, δεν θα μπορούσε να κυκλοφορήσει, όπως και πολλοί από εμάς δεν μπορούσαν να κυκλοφορήσουν για καιρό. Θα ξεκινήσω απαντώντας ένα ερώτημα που μου βάζουν πολύ. Γιατί έγραψα το βιβλίο? Η απάντηση καταρχάς είναι ότι ένας συγγραφέας γράφει πρώτα απ' όλα για τον εαυτό του. Εγώ αισθάνθηκα μια πάρα πολύ προσωπική ανάγκη να κάτσω και να καταγράψω όσα έζησα από το 2009 μέχρι τώρα. Το βιβλίο έχει 3 διακριτά μέρη. Έχει το κομμάτι που είναι το μεγαλύτερο βιβλίο, που είναι από το 2009, με ένα μικρό flashback σε τι έγινε πριν, μέχρι την περίοδο που είναι Υπουργός Οικονομικών, δηλαδή η περίοδος που φτάνουμε, βλέπουμε την κατάσταση, την ανακαλύπτουμε σιγά σιγά, μάλιστα λέω ότι σαν ένας δικηγόρος ο οποίος κάνει μια διαδικασία και σιγά σιγά ανακαλύπτει τους κρυμμένους σκελετούς της δουλάπες, σε θρυλικές συσκέψεις στον 6ο όροφο του Υπουργείου, 8 ώρες, 10 ώρες, 12 ώρες, τις αγωνιώδεις εβδομάδες και μήνες όπου προσπαθούμε ταυτοχρόνως να πάρουμε μέτρα και να πείσουμε τις αγορές ότι η Ελλάδα προσαρμόζεται και τους Ευρωπαίους εταίρους να μας δώσουν χρόνο, τις προσπάθειες τις μεγάλες που έκανε ο Νικόλαος Παπανδρέου με την αξιοπιστία την προσωπική που είχε στο εξωτερικό να αγοράσει αυτό το χρόνο για την Ελλάδα, κάτι που δεν του έχει πιστωθεί δυστυχώς. Φτάνοντας στις αποφάσεις του πρώτου μνημονίου, τις δραματικές ώρες εκείνες των διαπραγματεύσεων, τις στιγμές όπου έχουμε πάει στο Βερολίνο, στο Παρίσι, στη Ουάσιγκτον, τις μέρες που μετράνε ανάποδα, κάθε φορά που ακούω
περί σκληρής διαπραγμάτευσης και έπρεπε να το διαπραγματευτεί περισσότερο. Θυμίζω σε όλους αυτό που θύμισε και ο Φίλιππος, ότι διαπραγματευτήκαμε μετρώντας τις ώρες μέχρι ότου σκάσει στα χέρια μας το ομόλογο των 9 δις και πτωχεύσει η χώρα. Τα χρήματα, η πρώτη δόση του περίφημου δανείου των 110 δις ήρθαν μόλις μία μέρα πριν, ένα 24ωρο μπήκαν στις τράπεζες της Ελλάδας πριν η Ελλάδα επισήμως πλέον έχει κηρύξει πτώχευση. Άρα όλη αυτή την περίοδο, τους πρώτους μήνες με το καινούργιο μνημόνιο, τις δραματικές ώρες που ήμασταν μέσα στη Βουλή και να έρχεται μέσα η είδηση ότι έξω βρίσκονται 3 νεκροί. Δεν θα το ξεχάσω ποτέ, όταν γύρισα σπίτι μου, προσπαθούσα να εξηγήσω στα παιδιά μου τι συμβαίνει την δουλειά. Τις μέρες όπου φαίνεται ότι το μνημόνιο κυλάει και πετυχαίνει με όλες τις δυσκολίες και σιγά σιγά το διεθνές περιβάλλον αλλάζει, η συμφωνία της Ντοβίλης, στην οποία αναφέρθηκαν και ο Φίλιππος και ο Μιχάλης, που αλλάζει τελείως τα δεδομένα, την Ιρλανδία να μπαίνει στο μνημόνιο, να βλέπω τον Ιρλανδό υπουργό οικονομικών, ο οποίος μέχρι εκείνη τη στιγμή ήταν εξαιρετικά επικριτικός απέναντι στην Ελλάδα και αυτός να βρίσκεται στη μέγενη των αγορών, να χρειάζεται να απαντήσει ομολόγους του ότι ναι, θα πάρουμε και άλλα μέτρα κι εμείς για να μπορέσουμε να αποφύγουμε αυτό που τελικά δεν κατάφεραν να αποφύγουν και αυτοί, το μνημόνιο. Την Πορτογαλία να μπαίνει μετά και αυτή. Τον Ιταλό υπουργό οικονομικών, ο οποίος να φοβάται να τρέμει ότι η επόμενη είναι η Ιταλία και να τα ρίχνει στην Ελλάδα λέγοντας μα πρέπει να κάνετε κι άλλα για να πιστούν οι αγορές. Η φοβερή συζήτηση για το χρέος και εκεί χαμογελώ πικρά διαβάζοντας ανθρώπους, κάποιους από τους οποίους δουλέψαμε και μαζί, οι οποίοι έρχονται και τον Ιστέρ και λένε μα έπρεπε να το είχατε κουρέψει το 2010. Πότε, την εποχή που κανένας δεν το συζητούσε, την εποχή που χρωστάς τις Μιχαλούς, χρειάζεσαι δανεικά και θα πας και να τους πεις και δώστε μου κάμια εκατοστή δις και ταυτοχρόνως μειώστε μου και το χρέος στο μισό, να έχετε τη καλοσύνη. Πράγματα διανόητα εκείνη την εποχή, με έναν πρόεδρο της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, ο οποίος απειλούσε ευθέως ότι θα κλείσει τις τρόφιγγες και θα σταματήσει τη λειτουργία του ελληνικού τραπεζικού συστήματος εάν τολμούσαμε να μιλήσουμε περί αναδιάρθρωσης χρέους. Εμείς παρόλα αυτά, κάνοντας μία πίσω από τις κουρτίνες διαπραγμάτευση, έτσι ώστε να μπορέσει μετά να γίνει όπως και έγινε η μεγαλύτερη αναδιάρθρωση, το μεγαλύτερο κούρεμα στην παγκόσμια ιστορία, τα 100 δις ευρώ. Φτάνουμε λοιπόν αυτό το πρώτο μέρος του βιβλίου μέχρι τη στιγμή που εγώ αντικαθίσταμαι από υπουργός οικονομικών, όταν πλέον ήταν αδύνατο να πείσω την κοινωνική μας ομάδα. Με 12 ώρες συζητήσεις μέσα στη Βουλή, με σημερινούς υπουργούς του ΣΥΡΙΖΑ, οι οποίοι τότε μου έλεγαν ότι προδίδουμε τις αξίες μας με αυτά που κάνουμε. Σήμερα προφανώς δεν τις προδίδουν υπογράφοντας αυτό το μνημόνιο. Και βέβαια μία δεύτερη περίοδο, όπου πλέον δεν είναι υπουργός οικονομικών, αλλά περιγράφω το τι συνέβη μετά, γιατί είναι προφανές ότι δεν μπορεί κανείς να σταματήσει ένα βιβλίο παρόμοιο, δεν θα έχει νόημα να σταματούσε το 2011, τον Ιούνιο, σαν ανασχηματισμό. Και κρίνει και παρακολουθεί την περίοδο της κυβέρνησης Παπαδήμου, η οποία, εάν είχε αφαιθεί να τελειώσει τη δουλειά που ξεκίνησε, τα πράγματα ήταν καλύτερα, αλλά ο κ. Σαμαράς ήθελε διακαώς να γίνει πρωθυπουργός τώρα, και άρα πήρε τη χώρα και την έβαλε στην περιπέτεια των διπλών εκλογών του 2012. Τη συνέχεια της κυβέρνησης Νέας Δημοκρατίας, ΠΑΣΟΚ και ΔΙΜΑΡ. Δυστυχώς μια κυβέρνηση η οποία έγινε σε λάθος βάση και με κακές πρακτικές από τον δικό μας τον χώρο, το λαιμό να πω. Και βέβαια φτάνοντας στο τρομερό 2015, το πρώτο εξάμηνο της ηρωικής διαπραγμάτευσης ΣΥΡΙΖΑ, που έφερε τη χώρα στο χείλος του γκρεμού, με το διχαστικό δημοψήφισμα και την απόφαση της τελευταίας στιγμής του Αλέξη Τσίπρα, με την οποία γλιτώσαμε την έξοδο από το ευρώ, την οποία μας προσέφεραν σε πια σημείο. Και αυτό ήταν και το τρομερό. Διαπραγματευόμαστε εμείς, λέγοντας ότι σας απειλούμε
να κάνετε αυτά τα οποία θέλουμε να κάνουμε εμείς, διότι αλλιώς θα φύγουμε, όταν οι άλλοι είναι έτοιμοι να μας πούνε πάρτε 20 δισεκατομμύρια ανθρωπιστική βοήθεια και η πόρτα είναι εκεί. Και το βιβλίο έχει και ένα τρίτο, τελευταίο κομμάτι, που είναι η προσωπική μου περιπέτεια με την λίστα Λαγκάρτ και τη δίκη που ακολούθησε. Ανήκω σε μια πολύ ειδική κατηγορία Ελλήνων πολιτών που έχουν περάσει μπροστά από το ειδικό δικαστήριο. Δεν είμαστε πολλοί. Από ό,τι αντιλαμβάνεστε, είναι μια εξαιρετικά προσωπικά δύσκολη περίοδος. Εύχομαι κανένας από εσάς να μην ζήσει τη στιγμή που πηγαίνει στο δικαστήριο για να ακούσει την δικηγορία για κατηγορίες που επισύρουν έως και ισόβια. Και βεβαίως ελπίζει για το καλύτερο, αλλά καλό που έχει κάνει και ένα μικρό βαριτσάκι τα ρούχα και δεν ξέρει αν μπορεί να τελειώσει στο σπίτι του. Και αυτό το πολύ προσωπικό κομμάτι αυτής της περίοδου καταφέρει. Είναι λοιπόν μια προσωπική ανάγκη, αλλά θέλω να πιστεύω ότι είναι και κάτι πέρα από αυτό το βιβλίο. Αποτελεί μια κατάθεση σε κάτι νομίζω πάρα πολύ σημαντικό. Που είναι ότι είμαστε πια στον 7ο χρόνο από την τυπική, αν θέλετε, έναρξη της κρίσης, στον 8ο χρόνο ύφεση στην ελληνική οικονομία, με όλα όσα έχουν δει. Έχουν περάσει 4 πρωθυπουργοί, 9 υπουργοί οικονομικών, 3 μνημόνια, 130, 86 δις, το μεγαλύτερο πόλεμο χρέους στην ιστορία. Το ερώτημα είναι, καταλάβαμε γιατί έχουν συμβεί όλα αυτά. Εγώ το λέω και το ξαναλέω. Από την κρίση θα πούμε μόνο να καταλάβουμε γιατί μπήκαμε. Και δυστυχώς, όλα αυτά τα χρόνια έχει κυριαρχήσει ο λαϊκισμός και έχουν κυριαρχήσει οι μεγάλοι μύθοι, έχουν κυριαρχήσει η προσπάθεια κάποιων να ξεγελάσουν τον κόσμο και να πουλήσουν μία ιστορία η οποία είναι εντελώς διαφορετική από την πραγματικότητα και κυρίως είναι εντελώς διαφορετική από το πώς έχει βιώσει όλη αυτή την κρίση και την έχει παρακολουθήσει ο υπόλοιπος κόσμος. Αν βγει κανένας εκτός και έξω από τα ελληνικά σύνορα και πει σε κάποιον ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει μία δικαστική διερεύνηση η οποία θα πάει σε δίκη του ανθρώπου ο οποίος το 2010 τοποθετήθηκε μετά την υπογραφή του πρώτου μνημονίου για να είναι ο νέος επικεφαλής της Ελστάτ και ότι αντί αυτός ο άνθρωπος να επικροτείται για το γεγονός ότι καθάρισε τα στατιστικά στοιχεία και πλέον δεν υπάρχει αμφισβήτηση σε αυτά, αυτός σήμερα κατηγορείται για φούσκωμα, θα νομίζουν ότι ζούμε σε αυτή τη χώρα σε ένα παράλληλο σύμπαν. Αλλά όμως, αν βάλετε σε μια ψηφοφορία έξω στον κόσμο, σε έναν κάλο και πείτε Α, τα πράγματα το 9 πηγαίνανε σχετικά καλούτσικα, ήρθαν κάποιοι οι οποίοι ήθελαν να φέρουν το δούνο του στην Ελλάδα και να μας υποδουλώσουν και για να κάνουν αυτό φούσκωσαν τα στοιχεία. Ή Β, η Ελλάδα το 2009 πλήρωσε αμεριμνησία δεκαετιών που κορυφώθηκε σε μια καταστροφική πενταετία, διότι είχε ένα κράτος που δεν ήξερε τι ξόδευε και πού και μια οικονομία η οποία με δανεικά αγόραζε εισαγωγές. Αυτό δεν είναι η οικονομία και αυτό πληρώσαμε. Ανάμεσα στα δύο πόλη φοβούμαι ότι ακόμα η πλειοψηφία είναι με το Α και όχι με το Β. Συνεχίζουμε να μην έχουμε δει τα πραγματικά αίτια που τι μας έφερε μέχρι εδώ. Και αν φιλοδοξία μου είναι το βιβλίο αυτό να αποτελέσει ένα μικρό βηματάκι στην κατάκτηση αυτής της απαραίτητης αυτογνωσίας, χωρίς την οποία η χώρα δεν πρόκειται ποτέ να αυτοπροτήσει. Αντί λοιπόν για πολλά άλλα λόγια, θα μου επιτρέψετε να κάνω κάτι που κάνουν πάντα οι συγγραφείς σε πιο παραδοσιακά βιβλία, που είναι να σας διαβάσω μερικές παραγράφους από τον επίλογο του βιβλίου. Νομίζω, επειδή όταν γράφτηκα με μεγαλύτερη προσοχή από ότι σήμερα μιλώ, ίσως να είναι ένα καλό κλείσιμο της δικής μου παρέμβασης και της εκδήλωσης. Η Ελλάδα έσωσε το ευρώ, αλλά δεν έχει ακόμα σώσει πλήρως τον εαυτό της. Η μεταμόρφωση που έχουμε δει στον τρόπο λειτουργίας του κράτους και στην οικονομία δεν έχει συνοδευτεί από αλλαγές σε δομές, θεσμούς και νοοτροπίες. Μετά από 6 χρόνια ενός τεχνητού διχασμού ανάμεσα σε μνημονιακούς και αντιμνημονιακούς, το 80% όσων ψήφισαν στις τελευταίες εκλογές του Σεπτεμβρίου 2015 έδωσαν την έγκρισή τους
για τη συνέχιση λίγο πολύ των ίδιων μνημονιακών εντός εισαγωγικών πολιτικών. Αυτό όμως το εντυπωσιακό ποσοστό δεν πρέπει να μας ξεγελά. Δεν συνεπάγεται μεταστροφή ούτε πραγματική κατανόηση των αλλαγών που πρέπει να γίνουν. Ακόμα δεν έχουμε αποδεχτεί τους λόγους για τους οποίους βρεθήκαμε εδώ, τα πραγματικά αίτια της καταστροφής μας. Προτιμούμε ακόμα να εγκιστρωνόμαστε στην παράλογη δοξασία ότι το έλλειμμα φουσκώθηκε επίτηδες, αντί να παραδεχτούμε ότι με τον ένα με τον άλλο τρόπο και με διαφορετικά επίπεδα ευθύνης όλοι συμμετείχαν στο μεγάλο πάρτι που οδήγησε στον εκπλοχιασμό. Εξακολουθούμε να θεωρούμε τους εαυτούς μας τον πιο παρεξηγημένο και αδικημένο λαό στην ιστορία. Πιστεύουμε ότι βρεθήκαμε στο σημείο που είμαστε σήμερα όχι επειδή κάναμε τα λάθος πράγματα, αλλά επειδή κάποιοι μας ξεγέλασαν, μας πρόδωσαν, επειδή σκοτεινές δυνάμεις συνομώτησαν εναντίον μας. Εξακολουθούμε να μην θέλουμε να συνδέουμε δικαιώματα με ευθύνες, να μας αρέσουν οι μεταρρυθμίσεις αρκεί να αφορούν κάποιον άλλον. Θεωρούμε κάθε δικαίωμα λίγο πολύ κεκτημένο, ασχέτως αν έχει προκύψει ως αποτέλεσμα εκβιαστικής συμπεριφοράς από συγκεκριμένες μειοψηφίες που κατάφεραν να προσποριστούν ένα όφελος σε βάρος του δημοσίου συμφέροντος. Την ίδια στιγμή, διστάζουμε να αντιπαρατεθούμε με το μεγάλο, αναποτελεσματικό και πελατειακό κράτος, αλλά και το μέρος του ιδιωτικού τομέα που ζει απομυζόμενος. Μας συνεπέρνουν μεγάλες ιδέες, αλλά αρνούμαστε να παραδεχτούμε την πιθανότητα ότι ίσως αυτές δεν μπορούν να αντιμετωπίσουν το τεστ της πραγματικότητας. Το χειρότερο μάλιστα είναι πως δεν θέλουμε να κάνουμε τη δύσκολη δουλειά που χρειάζεται για να καταλάβουμε τη διαφορά ανάμεσα στις επιθυμίες μας και σε αυτό που είναι εφικτό, με βάση τις πολιτικές, οικονομικές και κοινωνικές συνθήκες. Έχουμε επιτέλους κάνει βήματα προς ένα πολιτικό σύστημα που βασίζεται σε συγκλήσεις και συμμαχίες, αλλά ακόμα φοβούμαστε τη συνεννόηση και εχθρευόμαστε την έννοια των πραγματικών συμβιβασμών. Ο πραγματισμός, οι ρεαλιστικές και υπεύθυνες λύσεις στα μεγάλα προβλήματα οχρεούν μπροστά στο πώς μας στέκει ο ηρωισμός της ανέφερης θυσίας. Της ανώφερης θυσίας. Προτιμούμε αυτούς που υλοποιούν δύσκολες πολιτικές την ώρα που τις εξορκίζουν και ισχυριζόμενοι ότι τους εκβιάζουν κάποιοι, παρά αυτούς που καταλαβαίνουν την αναγκαιότητά τους και τις υπερασπίζονται. Επιλέγουμε τους λαϊκιστές απέναντι στους ρεαλιστές κάθε φορά που μας δίνεται δυνατότητα. Οι μεν έχουν όραμα, υποτίθεται για τη χώρα, οι άλλοι είναι ψυχροί τεχνοκράτες. Θαυμάζουμε όσους κυνηγούν ανεμόμυλους και όταν αποτυγχάνουν, γιατί πάντα αποτυγχάνουν, λέμε τουλάχιστον αυτή προσπάθησε. Έχω κουραστεί να χάνω έχοντας δώσει τη σωστή μάχη. Έχω κουραστεί να υποστηρίζω την ανάγκη για μια συνωμοσία της κοινής λογικής απέναντι στις συνωμοσίες κάθε άλλου είδους που συνεπέρνουν τα μυαλά μας και μας κρατάνε πίσω. Θέλω επιτέλους η πατρίδα μου να κερδίσει, γιατί όχι μόνο το αξίζει, αλλά και μπορεί να το κάνει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και όσοι επιθυμούν, ευχαριστώ να υπογράψουν.